As ilhas gregas do mar Egeu enfrentam a ameaça da desertificação e das baixas taxas de natalidade. O alerta foi dado pelos autarcas que se reuniram no 15º Congresso das Pequenas Ilhas, em Milos. Em algumas destas ilhas há menos nascimentos do que mortes. É o caso de Ágios Efstrátios, uma ilha que não tem mais de 250 habitantes. Δεν υπάρχουν κοπέλες. Ή έστω είναι ελάχιστες, 1 έως 2 κάτω των 30 ετών. Το ίδιο συμβαίνει και με τα αγόρια. Θα πρέπει να ψάξουμε να βρούμε τα κίνητρα, αυτά τα οποία θα μπορέσουν να επαναπατρίσουν αγόρια και κορίτσια, τους νέους και τις νέες, πίσω στον τόπο που γεννήθηκαν, στον τόπο που μεγάλωσαν, να έρθουν εκεί και να κάνουν την οικογένειά τους. Δυστυχώς είχαμε μία γέννηση πέρσι. Άλλη μία γέννηση πριν 3 χρόνια. Em 2022, a Grécia registrou o número mais baixo de nascimentos em 92 anos. Αν δεν κάνουμε κάτι, σε 25 χρόνια περίπου, το οποίο είναι σε 2 δεκαετίες, θα είμαστε, το 1 τρίτο του πληθυσμού θα είναι πάνω από 65 χρονών και το 2050 θα είμαστε 2,5 εκατομμύρια λιγότεροι. Δεν χρειάζονται οικονομικές γνώσεις για να καταλάβει κάποιος τις επιπτώσεις αυτών των προβλέψεων πάνω σε όλους τους οικονομικούς δείκτες. Στο ακαθάριστο προϊόν της χώρας, στο παραγωγικό δυναμικό, στο ασφαλιστικό, στις συντάξεις, στην υγεία, ακόμη και στην ίδια την παιδεία με λιγότερα σχολεία, λιγότερα νηπιαγωγεία και όλα αυτά. A Grécia planeia gastar 20 mil milhões de euros até 2035 em incentivos para travar o declínio da população. As medidas incluem benefícios pecuniários e fiscais. Οι αριθμοί είναι αμήλικτοι και δείχνουν ότι πλέον η υπογεννητικότητα είναι μια μάστιγα που συγκλονίζει τα θεμέλια της ελληνικής κοινωνίας. Ένα τόσο πολυσύνθετο ζήτημα απαιτεί και λύσεις σε πολλά επίπεδα που θα πρέπει να βρεθούν και να εφαρμοστούν άμεσα, γιατί διαφορετικά σε λίγες μόνο δεκαετίες θα μιλάμε για δραματική συρρίκνωση του ελληνικού πληθυσμού. Από τη Μήλο για το Euronews, Φέη Βουλγέρη.